Το κόρνερ εκτελέστηκε και κεφαλιά προς τα πίσω και η μπάλα στα δίκτυα. 1-0 για τον ΠΑΟΚ με μια κομπίνα δουλεμένη που καταλήγει στο Μιχαηλίδη, ο οποίος στο πίσω δοκάρι σπρώχνει την μπάλα στα δίκτυα και βάζει μπροστά στο σκορ τον ΠΑΟΚ. Σαλσέδο πέρασε με την μία για τον Φούντα, ο Φούντας για τον Σεγγέλια. Ο Σεγγέλια μπαίνει μες στη μεγάλη περιοχή, γυρίζει πάλι για τον Φούντα. Ο Φούντας εκτελεί με τη μία, εκτελεί με τη δεύτερη. 1-1. Ο ταξιάρχης Φούντας στο 28 ισοφαρίζει για τον Όφη σε 1-1. Και βρήκε τον ταξιάρχη Φούντα και αυτό στο Σεγγέλια που πέρασε και θέλει να κάνει μια μπροστινή παλιά. Η μπάλα πάει στο πίσω δοκάρι. Ο Τιάγκο Νους πλατσάρει και η μπάλα πάει στα δίκτυα. Το σημαίακι του βοηθού μένει κάτω και οι παίκτες του Όφη με Τιάγκο Νους και ταξιάρχη Φούντα πανηγυρίζουν και φεύγει και όλος ο πάγκος των κριτικών και πάει εκεί στα κάγκελα που βρίσκονται οι φίλοι του Όφη. Προς το παρόν Πέλκας. Πέλκας θέλει να βρει μες στη μεγάλη περιοχή τον Καμαρά. Ο Καμαρά τσίπησε την μπάλα, την έφερε μπροστά, γύρισε. 2-2 Γερεμέγεφ. Στο 7ο λεπτό των καθυστερήσεων ο ΠΑΟΚ ισοφαρίζει. Ο κύριος Ευαγγέλου το είδε και δείχνει άσπρη μπούλα. Ο Ισέκα εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. 3-2 στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Όφη παίρνει ξανά προβάδισμα σε αυτόν τον απίθανα δραματικό τελικό. Με φωτιά και μεγαλώνει. Από άκρη σ' άκρη στο νησί. Όφη, το καμάρι της Κρήτης, είναι κυπελούχος Ελλάδας για το 2026.